Το ήξερες ότι περίπου το 50% του πληθυσμού μπορεί να δώσει αίμα, αλλά μόνο το 7% καταλήγει να δώσει? Ότι το 17% των μη δωρητών δηλώνει ότι απλά δεν το έχει σκεφτεί? Ότι δεν υπάρχει κανένα υποκατάστατη του αίματος, γι' αυτό είναι και τόσο πολύτιμο. Μια δωρεά αίματος μπορεί να σώσει 3 ανθρώπους. Κάνε λοιπόν την κίνηση. Σήκωσε το μανίκι σου.